Το 2013 ήταν μια ηλεκτρισμένη χρονιά, περισσότερο γιατί έλειψε η αρμονία μεταξύ δράσης και αντίδρασης, καθώς απέναντι από το εξοντωτικό μνημόνιο και τις βίαιες συνέπειές του, απέναντι από το έλλειμμα δημοκρατίας και την κοινική άνοδο του φασισμού, δεν υπήρξε ισχυρή απάντηση. Κι ίσως ό,τι σημαντικότερο συνέβη το 2013 ήταν αυτό που σιγοψιθύριζαν όλοι. Αυτό που περίμεναν, η ανατροπή που δεν έγινε, σαν να αφέθηκε ο κόσμος να τους πάρει αμπάριζα αργότερα. Παρόλα αυτά, τη χρονιά που φεύγει είχε θυσίες. Τη δολοφονία του Παύλου Φίσα από φασίστες και τους θανάτους νέων παιδιών που ήθελαν απλά να ζεσταθούν. Αλλά επειδή τίποτα δεν πάει χαμένο, άφησαν, δυστυχώς όχι ανέμακτα, παρακαταθήκη για το 2014 ότι κάτι θα αλλάξει τελικά. Το 2013 ο βασιλιάς έμεινε γυμνός όταν έριξε μαύρο στην ΕΡΤ, όταν ανέχθηκε συνθήκες μεσαίωνα και σχέσεις αφέντη-δούλου με φράουλες και αίμα της κάθε μανολάβας, και όταν επέτρεψε βασανισμό από την αστυνομία με φινίρισμα Photoshop στους συλληφθέντες της ληστείας του Βελβεντού. Είχε όμως και το θέργεμα των δομών αλληλεγγύης και των ακτιβιστικών δράσεων στις γειτονιές για την ανακούφιση των θυμάτων της ανθρωπιστικής κρίσης που βιώνουμε και που την δημιούργησε το βαφτισμένο από τον Πρωθυπουργό success story. Και είχε και μικρές νίκες το 2013, όπως τις Κουριές Χαλκιδικής, τον Άγιο Παντελεήμονα και τη δημιουργία ενός ενιαίου αντιφασιστικού μετώπου.